στη Λάρισα, στη Ρόδο, στα Γιάννενα και στο εξωτερικό φυσικά και σε πολλές άλλες συλλογές ιδιωτικές και δημόσιες. Αυτό το κομμάτι, Σταύρο, πραγματικά με εντυπωσιάζει. Το θεωρώ εξαιρετικά ενδιαφέρον και σύγχρονο. Είναι ανάγλυφο και πάρα πολύ χαρούμενο κομμάτι. Ο ιμπρεσιονισμός είναι κάτι σοκαριστικό. Είναι το στυλ που μου αρέσει πάρα πολύ. Σε αυτή τη δημοπρασία, όπως μιλήσαμε, είχαμε Θωμόπουλο, Δανιήλ, αλλά έχουμε και γαλλικό ιμπρεσιονισμό και κάποιος σε μία δημοπρασία, στη δημοπρασία της 3 Μαρτίου, μπορεί να δει ιμπρεσιονισμό από 2 χώρες και 3 εποχές. Ιμπρεσιονισμό από το όταν ήταν μοντέρνος ιμπρεσιονισμός, 1890, μέχρι ιμπρεσιονισμό του 1979, που είναι σχεδόν 30 χρόνων. Είναι κάτι μοναδικό. Ο Δανιήλ είναι ένα πολύ γνωστό όνομα, ίσως όχι τόσο δυνατό. Κατά κόσμον Αλεξάνδρου, να το πούμε αυτό. Το πραγματικό του επίθετο είναι Αλεξάνδρου. Έτσι, απλά το καλλιτεχνικό του. Βεβαίως. Έχει έρθει στην κατοχή μου εδώ και 10 χρόνια, πιστεύω. Έκλεινε η συλλογή, η γκαλερί της Νανάς στην Παύλου Μελά και είχα πάρει ένα πολύ μεγάλο αριθμό έργων από αυτή την παλιά γκαλερί της Θεσσαλονίκης. Πολλοί μπορεί να τη θυμούνται. Και ήμουν τυχερός. Είχα πάρει κάποια έργα που θα ήταν αρκετά δύσκολο να βρεθούν εύκολα στη κατοχή κάποιου. Ελπίζω να πάει σε κάποια, όπως είπα, οικογένεια της Θεσσαλονίκης, να είναι κοντά μου. Να αισθάνομαι ότι τα έργα, τα παιδάκια μου για λίγο είναι κοντά μου. Εγώ πραγματικά, Σταύρο, δεν θα έμπαινα στη διαδικασία αυτή να δώσω το έργο. Αλλά εσύ έχεις ένα διαφορετικό σκεπτικό. Είναι χαρά μου να φέρω πράγματα από όλα τα μέρη του κόσμου και να εμπλουτίζω την Θεσσαλονίκη με τέχνη. Ο κόσμος μου δίνει αυτή τη δυνατότητα, τιμώντας με το να έρθει στη δημοπρασία μου είτε στην γκαλερί, να μου δώσει την δύναμη και την ενέργεια έτσι ώστε να μπορώ να φέρνω περισσότερα πράγματα. Εγώ πιστεύω ότι μια χώρα πλουτίζει πραγματικά όταν φέρνει τον πολιτισμό και τη τέχνη από άλλες χώρες. Εδώ βλέπουμε έναν Έλληνα ιμπρεσιονιστή, αλλά πιο κάτω θα δούμε έναν, όπως είπα, Γάλλο ιμπρεσιονιστή. Πήραμε ένα τα διαμάντια της Γαλλίας και το έχουμε στη Θεσσαλονίκη. Και εγώ θα έλεγα μακάρι όλοι οι δημοκράτες να έχουν αυτά τα αγαθά κίνητρα για να εμπορεύονται την τέχνη. Δεν είναι αγαθά. Αγαθά με την σημασία ότι διακινείς αυθεντικότατα κομμάτια. Βεβαίως. Και μεγάλους καλλιτέχνες. Βεβαίως. Δεν προσπαθείς μέσω άλλης οδού να διακινήσεις, έτσι, αμφιβόλο τέχνης κομμάτια. Ό,τι γνωρίζω για τα έργα πάντα τα λέω σε αυτούς που ενδιαφέρονται για την τέχνη. Ποτέ δεν το παίζω ειδικός, ιδίως στους πίνακες. Πάντα προσπαθώ να βρω μαζί με τους ενδιαφερόμενους κάποιον εκτιμητή, να τον κατευθύνω στον δρόμο, έτσι ώστε να έχει μια πλήρη πληροφόρηση για το τι είναι το έργο που προσπαθεί να αγοράσει. Σου έχω όμως ξαναπεί στο παρελθόν ότι δεν θέλω η αγορά της τέχνης να είναι αυτή η επένδυση που λέμε, η επένδυση η οικονομική, το χρηματιστήριο της τέχνης με ενοχλεί. Θέλω να είναι η επένδυση στην οικογένεια, στην προσωπικότητα του ανθρώπου. Δηλαδή, αγοράζω αυτόν τον πίνακα γιατί επενδύω στον εαυτό μου, επενδύω στο παιδάκι μου, στο εγγόνι μου που θα περνάει δίπλα και θα παίρνει αυτές τις εικόνες γύρω του. Αν αυτό είχε συμβεί όταν η γενιά του 50 δυστυχώς όταν ρίξαν αυτά τα κοσμήματα, τα κτίρια και κάναν αυτά τα εκτρώματα στη Θεσσαλονίκη, δυστυχώς δεν είχε μεγαλώσει δίπλα από τέτοια έργα, από τέχνη και γι' αυτό πάρθηκαν αυτές οι αποφάσεις. Ελπίζω μέσα από αυτές τις διαδικασίες να ζήσουμε σε μια καλύτερη Θεσσαλονίκη, ένα καλύτερο περιβάλλον. Η επένδυση στην τέχνη είναι στον εαυτό μας και όχι το χρηματικό κομμάτι της τέχνης. Λοιπόν, Σταύρο, πήραμε αρκετή λάμψη και ζέστη και ζεστασιά από αυτά τα ξέρετε κομμάτια. Πάμε όμως και λίγο στο Ζάκη κοντά. Γιατί έχουμε παγώσει. Ζεσταθούμε λίγο, γιατί ο χώρος είναι πιο ζεστός. Φίλες και φίλοι, θα μεταφερθούμε σε ένα πολύ όμορφο χώρο τώρα, μέσα στο χώρο που γίνονται δημοπρασίες. Και εκεί θα κάνουμε και ένα δεύτερο γύρο συζητήσεων και για άλλα αντικείμενα που θα δημοπρατηθούν την ίδια ημερομηνία. 3 Μαρτίου, έτσι. Βεβαίως. Πάμε λοιπόν.